Η τέχνη στην ουσία δεν είναι δουλειά. Τι θα πει κανείς, είναι λειτουργήμα? Ούτε λειτουργήμα τη θεωρώ. Είναι μια εσωτερική ανάγκη, αυτή η ανάγκη σε απορροφά. Ή την κάνεις ή δεν την κάνεις, ή ασχολείσαι ή δεν ασχολείσαι. Όταν ασχοληθείς, από εκεί και έπειτα, είναι ανάγκη εσωτερική του ανθρώπου να δημιουργεί, πόσο μάλλον κάποιου που θέλει να θεωρείται δημιουργός, καλλιτέχνης. Φυσικά θέλει να δημιουργεί. Αυτό νιώθω κι εγώ. Είναι ορισμένα πράγματα στη ζωή που σε οδηγούν. Σε οδηγεί η ίδια η ζωή. Το ότι εγώ λειτουργώ μέσα στο λευκό του μαρμάρου είναι κάτι το οποίο τελικά χαρακτηρίζει και την ψυχοσύνθεσή μου. Δεν είναι δυνατόν όλα αυτά να ξεφύγεις. Εγώ το διαμορφώνω, αυτό με διαμορφώνει, δεν ξέρω. Γιατί έχω ζήσει από μικρό παιδί μέσα σε αυτό το περιβάλλον του λευκού μαρμάρου. Είναι πραγματικά κάτι το οποίο προσωπικά με εκφράζει, μου αρέσει πάρα πολύ, έχει το δικό του ενδιαφέρον, μου αρέσει η σχέση με αυτό το υλικό που είναι η γη και μπορώ να συνεννοηθώ μαζί του, μπορώ να έχω μία διαλεκτική με αυτό το υλικό. Μπορεί να μου κάνει αυτά που θέλω, αρκεί να ξέρω πώς να του φερθώ. Φυσικά, ένας άνθρωπος που ασχολείται με τη λογοτεχνία, ας πούμε, ένας ποιητής, ένας συγγραφέας, μπορεί να σου πει πόσο πολύ τον ιντριγκάρει και του αρέσει και νιώθει όμορφα μέσα του όταν νιώσει το χαρτί ή μυρίσει το μελάνι. Το ίδιο συμβαίνει και με μένα. Αυτό που ευχαριστιέμαι πραγματικά, ακόμα και τα σχέδια που κάνω, θα μπορούσα να τα κάνω στο κομπιούτερ, να κάνω στο χέρι, γιατί θέλω να έχω τη γομολάστιχα, θέλω να νιώσω το τριβίδι της γομολάστικας που θα σβήσω το λάθος, να έχω το μολύβι μου, να τσαλακώσω το χαρτί μου, να πάρω άλλο χαρτί. Είναι η σχέση με τη φύση. Είναι κάτι το οποίο με κάνει να νιώθω ότι ζω ολοκληρωτικά. Γιατί λειτουργώ σαν άνθρωπος. Δηλαδή σαν τι? Σαν ένα όν που έχει χέρια, έχει πόδια, έχει μάτια, έχει μύτη και οσφραίνεται, έχει αυτιά και ακούει. Οπότε με αυτόν τον τρόπο εκφράζομαι, αυτός ο τρόπος με βοηθάει να δημιουργώ, γιατί το να δημιουργείς δεν είναι μια καθαρά εγκεφαλική διεργασία, είναι και σωματική, είναι και ψυχική. Νιώθω πιο ολοκληρωμένος όταν έρχομαι σε επαφή με τη φύση που είναι τα υλικά μου. Εγώ θα σας πω ένα πράγμα από τη δική μου εμπειρία. Είμαι γιος γλύπτη. Τι σημαίνει αυτό? Δεν σημαίνει ότι σώνει και καλά θα έπρεπε να γίνω γλύπτης κι εγώ ή να ασχοληθώ με την τέχνη. Αλλά όπως σας είπα, η τριβή μου και η επαφή μου από μικρό παιδάκι, τόσο μικρός που έβλεπα ψηλά τον πατέρα μου που δούλευε και σκάλιζε γιατί ήμουν παιδάκι του δημοτικού. Αυτή όλη η επαφή που μου έφερε την έγνοια και την απορία πώς κάνει ο μπαμπάς αυτό το πράγμα, θα μπορούσε να παραμείνει εκεί και έστω να είμαι ένας λάτρης της τέχνης. Παρ' όλα αυτά ήθελα να δουλέψω, ήθελα να δημιουργήσω μόνος μου. Όλα αυτά τα πράγματα με εγκλώβησαν σε αυτό που κάνω. Αυτό το πράγμα ήταν πάρα πολύ σημαντικό για τη μετέπειτα πορεία μου. Άρα οι εμπειρίες που είχα από μικρό παιδί με βοήθησαν. Ήταν το έναυσμα να ανακαλύψω τι έχω μέσα μου. Ναι, εμένα με βοήθησε το ότι βρισκόμουν σε ένα περιβάλλον γλυπτικής. Τα παιδιά μου δείχνουν ότι ενδιαφέρονται και αυτά. Μακάρι τα παιδιά μου να προχωρήσουν και να ανακαλύψουν περισσότερα πράγματα από ό,τι ξέρω εγώ. Να ευαισθητοποιηθούν ακόμα περισσότερο από ό,τι εγώ. Πιστεύω ότι είναι ευλογία το να πηγαίνει από γενιά σε γενιά μια τόσο σημαντική τέχνη. Τι πιο ωραίο πράγμα από αυτό?